των ανθρώπων. Εντάξει, αυτές είναι οι τελευταίες πληροφορίες. Αν υπάρξει κάτι, θα διαβάσουμε και θα το μεταδώσουμε. Επίσης, αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, είναι στον ανακριτή και ο σταθμάρχης. Ναι. Θα ναι. Έχουμε ένα πρόβλημα με τον ήχο σου, Δημήτρη. Θα τον φτιάξουμε μέχρι να ακούσουμε την κυρία Μαρία Αργυρού, να μας συγχωρήσει η άλλη καλεσμένη μας, η οποία είναι και επικεφαλής της Λαϊκής Εισπύρωσης. Μήπως θέλει εκ μέρους της παράταξής της να κάνει κάποιο σχόλιο για το θέμα του. Κοίταξε να δεις, Παναγιώτη, καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε για την σημερινή φιλοξενία. Εμείς βέβαια εδώ ήρθαμε σήμερα ως περιφερειακό τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού για κάποιους συγκεκριμένους λόγους. Όμως και ως επικεφαλής της Λαϊκής Εισπύρωσης αλλά και ως πρόεδρος του περιφερειακού τμήματος του Ερυθρού Σταυρού θέλω να εκφράσουμε τη θλίψη μας, την αγανάκτησή μας και βέβαια την αμέριστη συμπαράστασή μας στις οικογένειες αυτών των 46 προς το παρόν θυμάτων και όχι απλώς θυμάτων, νέων παιδιών, φοιτητών που μετά τις διακοπές της τριήμερου της Καθαρά Δευτέρας επέστρεφαν πάλι στο Πανεπιστήμιο. Πραγματικά συλληπούμεθα τις οικογένειες, με την ευχή βέβαια και το μαχαίρι να φτάσει στο κόκαλο και εν πάση περιπτώσει οι υπεύθυνοι να τιμωρηθούν. Μάλιστα. Έχουμε ένα θέμα με το μικρόφωνο του Δημήτρη. Θα προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε. Να πάμε πρώτα σε εσάς και να, κυρία Αργυρού, και να πούμε με την ευκαιρία που είστε εδώ σήμερα ότι στην Αθήνα γίνεται και μια αιμοδοσία. Από αύριο ξεκινά, 6 του μηνός νομίζω. Η πληροφορία λέει ότι γίνεται μια προσπάθεια για να αιμοδοτήσουν και στην Αθήνα, αλλά εκείνο που θέλω να πω, πέρα από αυτά τα μηνύματα και τις εικόνες που βλέπουμε από την αφρώα συμμετοχή πολλών νέων παιδιών για να αιμοδοτήσουν, για να βοηθηθούν οι τραυματίες, και εμείς ως Τράπεζα Αίματος Σαντορίνης έχουμε δώσει ήδη το μήνυμα επάνω, όποια ανάγκη παραστεί να καλυφθεί. Έχει υπάρξει κάποια επικοινωνία, εάν χρειάζονται από τις φιάλες που ήδη έχουν δοθεί? Όχι, προς το παρόν όχι. Πάντως είναι πολύ συγκινητικό το γεγονός ότι δεχόμαστε τηλεφωνήματα από αιμοδότες δικούς μας για να έρθουν να αιμοδοτήσουν. Ναι. Όμως τους καθησυχάζουμε ύστερα από την επικοινωνία που έχουμε ότι όποια ανάγκη και να παραστεί θα λυθεί, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τώρα, ποιος είναι ο λόγος που σας έχουμε εδώ σήμερα και ενώ νομίζω ότι πρέπει να φτιάξαμε το... Τουλάχιστον να δούμε μια αυτίδα φωτός πάνω σε αυτό το μαύρο που μας περικλεί χτες και σήμερα, να ακούσουμε κάτι πιο ευχάριστο και νομίζω ότι έχετε έρθει με τέτοιο σκοπό. Ναι, το ευχάριστο που είναι, κυρία Δίελα, είναι το γεγονός ότι σήμερα έβγε και τελευταία αποστολή της ανθρωπιστικής βοήθειας που μαζέψαμε αυτές τις μέρες από τις 13 του Φλεβάρι μέχρι και χθες για τους σεισμόπληκτους της Τουρκίας και της Συρίας. Ήταν η συμμετοχή των Σαντορινιών πάρα πολύ μεγάλη. Εμείς ήρθαμε να απευθύνουμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους πραγματικά συμπαραστάθηκαν, που αυτοί ήταν και σύλλογοι, και σχολεία, και γυμνάσια, και λύκεια, ιδιώτες, νηπιαγωγεία κλπ. Δημοτικές κοινότητες, κάποιες ενορίες, για να μην παραλείψουμε κάποιους και δημιουργηθούν κάποια έτσι παράπονα. Δεν τους αναφέρουμε, όμως σε όλους αυτούς έχει σταλεί ευχαριστήρια επιστολή. Βέβαια, η συμμετοχή και η προσέλευση ήταν τόσο συγκινητική. Το συγκινητικό βέβαια απ' όλα ήταν το γεγονός ότι όταν ανοίγαμε τις σακούλες, να βρίσκουμε μέσα ζωγραφιές παιδιών, γράμματα παιδιών και παιχνιδάκια. Ξέρετε, πολλά παιδιά που αναγκαστικά μπήκαν στη διαδικασία και ανοίγαμε την τηλεόραση και βλέπαμε όλα αυτά τα πράγματα, το είδα και εγώ στα δικά μου τα παιδιά. Μου είπαν, μαμά, παιχνίδια δεν θα πάρουμε για αυτά τα παιδιά? Ναι, βάζανε ένα μικρό παιχνιδάκι μέσα, μια ζωγραφιά. Αυτές οι κινήσεις είναι πάρα πολύ συγκινητικές και βέβαια είναι αυτό που μεταφέρθηκε από τους γονείς στα παιδιά, ό,τι ακριβώς έγινε και από τους δικούς μας τότε το 56 με το σεισμό, που γι' αυτό και εμείς αποκτήσαμε αυτή την ευαισθησία, έχουμε αυτό το συναισθηματισμό κλπ. Να μην μας διαφύγει βέβαια να ευχαριστήσουμε και εσάς προσωπικά, κυρία Δίελα, για την συμμετοχή σας. Παραχωρήσατε το χώρο, τον επαγγελματικό χώρο του συζύγου σας, για να μην ταλαιπωρούνται κάποιοι. Έτσι, κάτι... έτσι τη γνώρισα εγώ. Νομίζω ότι... Ναι. Από τότε που μαζεύαμε... Όλοι έτσι πρέπει να είμαστε. Πού μαζεύαμε τότε... μαζεύαμε για τους πυρόπληκτους της Βαργόπης. Α, για το μάτι μας. Ναι. Μάτι, βαρυμπόπι. Όχι, ήταν πολύ, ήταν για μας, ήταν ουσιαστική η βοήθεια αυτή, γιατί
όλοι οι καρκαραβιώτες και κάποιοι της περιοχής εκεί, αντί να ανεβαίνουν πάνω στα πυρά στη δική μας την αποθήκη, πηγαίνανε στο συνεδρίο του κυρίου Λαφουκρού. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θέλουμε να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας και σε εσάς και στο σύζυγό σας. Και βέβαια να ευχαριστήσουμε τις ιδιαίτερες ευχαριστίες μας στη μεταφορική του Αντώνη του Χάλαρη και τις νεκταρίες της Δακουτρού, που παιδιά, όλες αυτές τις μέρες που φύγανε περίπου πάνω από 35 παλέτες. 35 παλέτες, ναι, τι λέμε. Όχι μόνο δεν πήρανε τα πράγματα από την αποθήκη, μας έστειλαν και το προσωπικό τους για να μας βοηθήσει να φτιάξουμε τις παλέτες. Αν δεν κάνω λάθος, κυρία Αργυρού, επαληθεύσαμε, δεν είναι η πρώτη φορά που κάνει τέτοια κίνηση. Εμείς τον έχουμε ειδικό συνεργάτη πια το. Η μεταφορική αυτή είναι πραγματικά συμπαραστάτης μας. Εντάξει, και πρέπει να τα λέμε αυτά. Ναι. Γιατί πραγματικά και αυτοί αισθάνονται έτσι μια ικανοποίηση, όχι για διαφήμιση. Δεν χρειάζεται νομίζω. Δεν είναι διαφήμιση, είναι η καλή διάθεση που διαθέτει ο καθένας. Ναι. Και πιστεύω ότι αν απευθυνόμασταν και σε κάποιους άλλους, δεν θα μας λέγανε όχι. Αλλά επειδή η πόρτα του Αντώνη και της Νεκταρίας είναι αυτά τα χρόνια από τότε που δραστηριοποιούμε στο περιφερειακό τμήμα, είναι πάντα ανοιχτή και πάντα μας λένε: αν έχετε κάτι, μη μας ξεχνάτε, ελάτε, είμαστε στη διάθεσή σας κλπ. Γιατί ξέρετε ότι όλη αυτή η βοήθεια δεν σταματάει εδώ. Να έρθουν να τα πάρουν και να τα πάνε στο καράβι, ξέρω, με το αυτοκίνητό τους. Από εκεί φεύγουν άλλοι οδηγοί πάλι να πάνε στην τελική αποθήκη του Ερυθρού Σταυρού. Ή και κάποια ρούχα που στέλνουμε στην Πανελλήνια Ένωση Φίλων των Πολυτέχνων. Και εκεί πάντα η πόρτα τους ανοιχτή. Γι' αυτό τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα και ευχόμαστε να είναι πραγματικά γερή και δυνατή. Δεν είναι διαφήμιση. Είναι αυτό που λέμε ότι μας κάνει λίγο να ψηλώνουμε λίγο περισσότερο. Ναι, ότι αχ, ναι, μπορέσαμε να δώσουμε κι εμείς με το δικό μας τρόπο μια παραπάνω βοήθεια. Αυτό μόνο. Να, είναι η ικανοποίηση. Και κυρία Μελιχούτη, να συμπληρώσω. Ναι, είναι μια ηθική ικανοποίηση για την εταιρεία του κ. Χάλαρη και τη κυρία Δραπτού, οι οποίοι πάντοτε είναι ανοιχτοί με όλη τους τη διάθεση να μας εξυπηρετήσουν για οτιδήποτε. Και εδώ μεταξύ, επειδή δεν είχαμε κάποια εμπειρία στο φτιάξιμο των παλετών, μας στείλανε άτομα, φτιάξαν τις παλέτες, τα φορτώσανε και μας βοηθήσανε πάρα πολύ. Μέχρι και πριν λίγες ώρες κάνανε αυτή τη δουλειά. Τώρα, η τελευταία αποστολή δηλαδή που έγινε, έγινε από τα παιδιά. Και για να ενημερώσουμε και τον κόσμο, θέλω να πω, αν μας επιτρέπετε, ότι αυτός ο φόβος για την αποστολή στη Συρία με το εμπάργκο κλπ. Ναι. Να πούμε ότι στις 24 του Φλεβάρι, στις 21 του Φλεβάρι έφυγε εμπορικό πλοίο με 20 τόνους ανθρωπιστικής βοήθειας από τον Ερυθρό Σταυρό και έφτασε στο λιμάνι της Λατάκιας στη Συρία και στις 24 του Φλεβάρι. Αυτές οι εικόνες νομίζω ότι έχουν πέσει στην αντίληψη όλων, ναι. Αλλά καλό είναι να το πούμε, να το ακούσουν και οι ακροατές μας. Έφυγε η δεύτερη βοήθεια με 3 φορτηγά και το διασωστικό όχημα του Ερυθρού Σταυρού για τα άδανα της Τουρκίας. Ναι. Οπότε διπλή, Δημήτρη. Αυτό είναι το σημαντικότερο, γιατί φοβούμαι ότι τις πρώτες μέρες τουλάχιστον ξεχάστηκε ότι η Συρία θρηνεί και χιλιάδες νεκρούς, αλλά και βρίσκεται και στο επίκεντρο ενός τριπλού πολέμου. Γιατί δεν είναι ένας πόλεμος μεταξύ του Άσαντ και των αντιπολιτευομένων. Υπάρχει και το ISIS, υπάρχουν και οι Τούρκοι, οι οποίοι, τουρκικό στρατός εννοώ, και η τουρκική πολιτική ηγεσία που επιτίθενται συχνά πυκνά. Να μην αναφέρουμε βέβαια και τις επιθέσεις των Ισραηλινών στη Δαμασκό. Οπότε το ότι μπήκε και η Συρία στο πρόγραμμα είναι πολύ σημαντικό. Το φοβόμαστε και όλο αυτό. Εάν θα γίνει τελικά να πάρει δηλαδή βοήθεια η Συρία, γιατί ξέραμε ποια είναι η κατάσταση στα σύνορα με την Τουρκία. Βέβαια, λύθηκε το πρόβλημα με το πλοίο. Από τη Λατάκια, το λιμάνι της Μεσογείου που είναι εκεί πέρα και είναι ένα μεγάλο λιμάνι. Και υποθέτω ότι αυτά θα διανεμηθούν σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Εντάξει, ο Ερυθρός Σταυρός θα μείνει στην Ελλάδα. Τα παίρνει η Ερυθρά Ημισέλιος στην Συρία και τα διανέμει. Και βέβαια να πούμε, σα στείλαμε και ένα δελτίο τύπου τη κεντρική διοίκηση του Ερυθρού Σταυρού για την οικονομική ενίσχυση που έδωσε τελευταία. Με το λογαριασμό. Βέβαια θέλω να πω εδώ ότι και με τις εικόνες που βλέπουμε από την τηλεόραση, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και από όλη τη δραστηριότητα που έχει όλο αυτό το διάστημα ο Ερυθρός Σταυρός, έχει φανεί περίτρανα η εμπιστοσύνη που τρέφει πια στο πρόσωπο, στο όνομα αυτού του φιλανθρωπικού οργανισμού. Και αυτό είναι μια ιδιαίτερη ικανοποίηση και για μας, αλλά πολύ περισσότερο και για τον ίδιο τον κόσμο, που από το υστέρημά του δίνει κάτι και έχει την πεποίθηση ότι αυτό το πράγμα θα πιάσει τόπο. Και μακάρι να παραμείνει έτσι, κυρία Αργυρού, και εύχομαι να μην βρεθεί ποτέ αυτός ο άνθρωπος ο οποίος θα μαυρίσει αυτό το δύσκολο έργο του Ερυθρού Σταυρού.
Ένας άνθρωπος κάνει τη ζημιά. Πάντα. Θα συμφωνήσω μαζί σας, κυρία Δίελα, γιατί τέτοιες δυσάρεστες καταστάσεις έζησε ο Ερυθρός Σταυρός, ο ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Στο παρελθόν, ναι. Βεβαίως, ναι. Και δεν σας κρύβω. Αλλά το ξεπέρασε. Με κάποια στιγμή να βγει και εκτός της Διεθνούς Ομοσπονδίας. Είχε αμφιβολία ο κόσμος. Ωραία. Τώρα δείτε κάτι εκεί που θα σας αρέσει. Είναι μια ανταπόκριση που μας στέλνει η πρόεδρος της έξω γωνιάς του Πολιτιστικού Συλλόγου. Εδώ είναι η αίθουσα των Ακροτηριανών. Στην Αγιουρούπολη, ναι. Στην Αγιουρούπολη και δείτε εδώ. Ναι. Είναι την Κυριακή 5 του μηνός. 5 δεν έχουμε την Κυριακή. Ναι, ναι, ναι. Από τις 9 το πρωί, και το λέμε γιατί μας ακούνε και μας παρακολουθούν αρκετοί Σαντορινοί της Αθήνας, μέχρι τις 2 το μεσημέρι θα μπορούν να αιμοδοτήσουν στην αίθουσα. Εντάξει, τώρα είναι και λίγο στραβά. Είναι με βίντεο. Το μήνυμα αυτό είναι από τις 9 μέχρι τις 2. Αυτό είναι ξεκάθαρο, Παναγιώτη μου. Στις 5 του μηνός, από τις 9 μέχρι τις 2. Εδώ είναι οι σύλλογοι των Εξωγωνιατών, των Πυριανών και των Κοτοχωριανών στην Αργυρούπολη. Σε αυτήν την αίθουσα. Όσοι Σαντορινοί τώρα μας βλέπετε στην Αθήνα και θέλετε να βοηθήσετε με τη συμμετοχή σας στην αιμοδοσία, μπορείτε να πάτε την Κυριακή 5 του μηνός από τις 9 το πρωί μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Ναι, και να πούμε ότι και όσοι από εδώ τους συμπατριώτες μας ακούν, καλό είναι να ενημερώσουν τους συγγενείς επάνω ότι γίνεται αυτή η προσπάθεια ώστε να πάνε. Και βέβαια να πούμε. Τώρα κανονικά θα έπρεπε να είχατε πάει εσείς πάνω να το είχατε οργανώσει αυτό. Παναγιώτη, εντάξει. Αν είχατε πάει, θα είχε οργανωθεί καλά. Είναι μια πρωτοβουλία των συλλόγων της Αθήνας. Έχουν αποκτήσει εμπειρία κι αυτοί. Ναι, αλλά η Τράπεζα Αίματος έχει πολύ μεγάλη εμπειρία πια. Έτσι δεν είναι? Να πω κάτι. Εμένα με ρωτάνε συνέχεια, μπορούμε να δώσουμε αίμα, η αιμοδότηση εδώ. Ναι. Δεν μπορείτε, λέω, γιατί δεν υπάρχει μονάδα. Πώς το θετικάμε? Το θετικό είναι ότι ήδη πήραμε το μήνυμα ότι όποια ανάγκη και να παρουσιαστεί θα την καλύψει η Τράπεζα Αίματος Σαντορίνης μέσω των νοσοκομείων, των τριών τώρα νοσοκομείων που συνεργαζόμαστε. Και βέβαια να πούμε και το μήνυμα αυτό της τελευταίας αιμοδοσίας που μέσα σε ένα διήμερο μαζεύτηκαν 400 μονάδες και με ένα αιμοδοτικό κέντρο. Μόνο σε ένα διήμερο. Ναι, εγώ θέλω να πω, παιδιά, ότι οι Σαντορνοί τελικά γράφουν πάντα τη λέξη άνθρωπος με άρθρα κεφαλαίων. Και αυτά τα καλά αποτελέσματα θα τα έχουμε τώρα και σε αυτή την αιμοδοσία της Αθήνας, των συλλόγων της Αθήνας. Εγώ φαντάζομαι πάντως την Τράπεζα Αίματος να είναι όλοι οι συλλογοί μας από την Αθήνα, αλλά και οι ντόπιοι εδώ. Οι ντόπιοι έτσι καλώς συμμετέχουν εδώ. Βοηθούν, έτσι δεν είναι? Αλλά είναι με πολλοί σύλλογοι στην Αθήνα που θα μπορούσαν να ενταχθούν εκεί στις τάξεις της. Ορισμένες φορές, Παναγιώτη, και το έχουμε πει και έχει γίνει κάποιες φορές, παράλληλα με τις ημέρες της αιμοδοσίας εδώ. Κάνουν και εκείνοι πάνω. Γίνεται αιμοδοσία. Αυτό θα έπρεπε να γίνεται, νομίζω. Έχει γίνει κάποιες φορές. Ωραία. Ωραία, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι. Να πούμε το θέμα που. Ναι. Για αυτό το θέμα το οποίο έχουν έθετο οι κυρίες αυτή τη φορά να μας ανακοινώσουν για τα πιστοποιημένα εκπαιδευτικά προγράμματα. Και βλέπω ότι έχουν και ένα ευρύ φάσμα για όλους όσους θέλουν να συμμετέχουν, μέχρι και σχολεία. Θέλετε να μας πείτε λίγο περισσότερα πράγματα? Ναι, θέλω να πω να τα πούμε. Να πούμε ότι μετά από αυτή τη δράση που είχαμε για τους σεισμόπληκτους, ξεκινάμε μια άλλη δράση σε σχέση με τα εκπαιδευτικά προγράμματα που παραδίδονται από τον τομέα υγείας του Ερυθρού Σταυρού. Υπήρχε κάποιο ενδιαφέρον πριν ξεκινήσουμε, με την έναρξη της σχολικής χρονιάς, μπορώ να πω. Στείλαμε το μήνυμα επάνω. Μας είπαν λοιπόν ότι δώστε μας λίγο χρόνο αναμονής κλπ. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα είναι η πρώτη μέρα που κυκλοφόρησε η ανακοίνωσή μας με όλα τα προγράμματα αυτά που θα γίνουν. Έχουμε δώσει μέχρι τις 10 Μαρτίου προθεσμία ώστε να δηλώσουν στο mail μας και τα μεμονωμένα άτομα, ιδιώτες, σύλλογοι, επιχειρήσεις κλπ. Που θέλουν να παρακολουθήσουν αυτά τα μαθήματα, αυτά τα προγράμματα. Να πούμε ότι αυτά είναι 14 ωρών, 16 ωρών, 5 ωρών, 8 ωρών και 4 ωρών. Στην ανακοίνωση έχουμε βάλει όλες τις κατηγορίες αυτών των προγραμμάτων. Ο καθένας λοιπόν μπορεί να δηλώνει αυτό που τον ενδιαφέρει και βέβαια να μην μας διαφύγει να πούμε ότι μετά την παρακολούθηση χορηγείται και ευρωπαϊκό δίπλωμα πρώτων βοηθειών, που αυτό το δίπλωμα έχει ισχύ τριών ετών. Ναι. Να πούμε ότι το βασικό, τα προγράμματα αυτά είναι για πρώτες βοήθειες, αν δεν κάνω λάθος. Για πρώτες βοήθειες, ναι, πρώτες βοήθειες, καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Κάπα που λέμε. Ναι, ναι.
Απειδονητή. Αυτόματος εξωτερικός απειδονητής. Α, ωραία. Αυτό αφορά και τους δικούς μας, έτσι, δεν είναι. Γιατί είναι και διαφωνία. Πρόληψη ατυχημάτων. Πρώτες βοήθειες για ατυχήματα κλπ. Και θα πρέπει να τονίσω, κυρίες που είστε εδώ πέρα, ότι αυτά τα σεμινάρια, εκτός της κοινωνικής τους χρησιμότητας, είναι και πολύ χρήσιμα και για τις επιχειρήσεις στα ξενοδοχεία, τα οποία εκ της φύσεως τους φιλοξενούν κόσμο. Άρα μπορεί να έχουν και περιστατικά μέσα περισσότερο. Οπότε καλό θα είναι και οι επιχειρηματίες και οι εργαζόμενοι, αλλά οι επιχειρηματίες κυρίως, να στείλουν στελέχη τους, ούτως ώστε να πάρουν αυτή την πιστοποίηση. Θα είναι ένα επιπρόσθετο πλεονέκτημα και μια επιπρόσθετη κοινωνική βοήθεια. Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση σας, κύριε Πράσο. Εμείς ήδη στείλαμε το mail και στην Ένωση Ξενοδόχων για να ενημερώσει τα μέλη, στην Ένωση Λεμβούχων, σε τέτοιους φορείς που συγκεντρώνουν έτσι πολύ κόσμο και έχουν και άμεση σχέση με τον τουρισμό και τον πολύ και κόσμο. Και μπορούν να λειτουργήσουν με τον όρο της Κυψέλης, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ξέρει ένας που μπορεί να το μεταφέρει σε δεύτερο, σε τρίτο και έτσι να γίνουμε ακόμα περισσότεροι. Και πέρα από αυτά τα προγράμματα έχουμε στείλει σε όλα τα σχολεία του νησιού μας και την ανακοίνωση που μπορούν να παραδοθούν μαθήματα στα σχολεία, ανάλογα βέβαια με δηλαδή, την ενδιαφέρον θέμα. Δηλαδή, να επικοινωνήσει το σχολείο, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων ή η διεύθυνση του σχολείου και να οργανώσουν να γίνει μια επίδειξη στα παιδιά. Είναι μαθήματα, είναι μαθήματα για πρώτες βοήθειες, για υγιεινή διατροφή. Δύο λεπτούλια, γιατί και εγώ τα ξέρω. Ναι, μαθήματα πρώτων βοηθειών για πρόληψη ατυχημάτων, για την ατομική υγιεινή και την υγιεινή διατροφή. Αυτό γίνεται μέσα στις ώρες του σχολικού προγράμματος. Συνήθως διαθέτουν 2 ώρες από το πρόγραμμα το σχολικό και νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό για τα μικρά παιδιά να μάθουν να εκδηλώσουν ένα ενδιαφέρον σε αυτές τις 3 τομείς. Ωραία. Και βέβαια σε συνεργασία με τους Συλλόγους Γονέων και Κηδεμόνων, μια που είστε κι εσείς στο Σύλλογο, κυρία Δίλη, είναι πολύ καλό να υπάρξει μια συνεργασία και με την διεύθυνση του κάθε σχολείου, ώστε πραγματικά να επωφεληθούμε αυτής της ευκαιρίας. Να πούμε ότι είναι μέχρι τις 10 του μηνός οι αιτήσεις. Μέχρι 10 του μηνός. Μέχρι τις 10 του μήνα, ναι. Και να ξαναπούμε για αυτούς που άνοιξαν τώρα τους δέκτες, τι πρέπει να κάνουν. Βεβαίως, για εσάς που ενδιαφέρεστε να πάρετε μέρος κι εσείς, να δείτε αυτά τα εκπαιδευτικά προγράμματα, τα οποία είναι πιστοποιημένα, θα πρέπει μέχρι και τις 10 Μαρτίου να έχετε επικοινωνήσει, να έχετε δηλώσει συμμετοχή. Είτε στο email του Ερυθρού Σταυρού εδώ στο παράρτημα Θήρας, που το διαβάσουμε, επιτρέπετε, thira.dpt@redcross.gr, είτε στη τηλέφωνα της κυρίας Αργύρου και της κυρίας Μελιχούρτη, να δηλώσετε συμμετοχή για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε αυτά τα σεμινάρια, τα οποία είναι ανοιχτά και προς ιδιώτες και προς επιχειρήσεις, αλλά και προς σχολεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όσοι περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Και σε μεμονωμένα άτομα, έτσι και εγώ, οποιοσδήποτε θέλει να παρακολουθήσει. Ναι. Ωραία, να ευχηθούμε να έχει επιτυχία αυτή η προσπάθεια. Κυρία Αργυρού, δεν σας ευχόμαστε καλή προεκλογική περίοδο ακόμα, γιατί έτσι όπως πάνε τα πράγματα θα καθυστερήσουμε πολύ να σας ευχηθούμε. Να έχουμε καλή δύναμη, να έχουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα, Παναγιώτη, και να έχουμε καλή δύναμη να μπορούμε να φέρνουμε σε πέρας όλες αυτές τις δράσεις. Ωραία. Και βέβαια να ευχαριστήσουμε και το κανάλι σας για την ενεργητική συμπαράστασή σας σε όλες αυτές τις δράσεις. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν μπορεί ο Ρίζος να έχει να αποδεσμεύσει τις καλεσμένες μας, πάω στον Πράσο Δημήτρη. Για να μας πεις τι έχεις τίποτα. Όση ώρα μιλούσαμε, εσύ βλέπω ότι παρακολουθούσες. Ναι, παρακολουθούσα να δω τι γίνεται. Δεν έχουμε περισσότερα νέα. Είπαμε ότι μέχρι στιγμής οι απολύτως επιβεβαιωμένοι είναι 46. Ναι. Έχουμε πληροφορίες που αναφέρουν για 48. Εκτιμήσεις.